Γεια σας παιδιά. Πάω σας δείξω τι κάνω τα απολεπίσματά μου. Τα είχα βάλει μέσα σε ένα σακουλάκι για να τα συντηρήσω από τον κυρώσκορο. Και τώρα έχω φτιάξει μια αυτοσχέδια πρέσα. Πολλοί θα με βλέπετε και θα γελάτε. Για να πάρω έστω και το λίγο μελάκι που έχουν μέσα τα απολεπίσματα. Έχω φτιάξει και αυτό εδώ το πλαίσιο. Έχω βάλει μια σίτα μέσα. Τη βάζω έτσι. Βάζω εδώ τα απολεπίσματα. Κλείνω από πάνω. Βάζω και το ξύλο. Και μετά με τους κλασικούς τους σφιχτήρες που έχουμε οι ξυλουργοί, σφίγγω τα ξύλα και ό,τι μελάκι έχει μέσα το βγάζει και εδώ από τις τρύπες, αλλά και από εδώ ανάμεσα τρέχει. Το έχω ξαναχρησιμοποιήσει κάνα 2-3 φορές. Εντάξει, δεν είναι και το επαγγελματικό, αλλά για λίγα κεράκια λίγο μελάκι το βγάζει. Αυτή τη δουλειά έπρεπε να την είχα κάνει το καλοκαίρι, που οι θερμοκρασίες ήταν πιο ζεστές. Τώρα αυτά εδώ, επειδή έχει κρύο, ναι μεν ζουλιέται, αλλά είναι παγωμένο και δεν θα είναι πολύ εύκολο να το πιέσουμε στην πρέσα μας. Τώρα όμως δεν έχω άλλη επιλογή, γιατί χρειάζομαι κεράκι για κεραλιφή, οπότε θα δω πως θα το απλώσω λίγο εδώ πέρα πάνω. Θα βάλω κι άλλο λίγο που έχω εδώ στην άκρη και θα βάλουμε μετά τα ξύλα να σας δείξω πως το κάνω. Εδώ μέσα έχει μελάκι, κοιτάξτε πως γυαλίζει. Λοιπόν, τα κεντράρω ας πούμε στο ξυλάκι μου, εδώ μέσα. Έβαλα και λίγα απολεπίσματα που είχα μέσα στη σίτα. Και μετά θα βάλουμε αυτή την κατασκευή κάτω από στο ταψάκι, ώστε ό,τι μέλι στάξει να το πάρουμε εκεί. Το μελάκι αυτό θα το δώσω στα μελίσια, όσο και να είναι, 2 κουταλιές της σούπας, 3, κάπου εκεί υπολογίζω να βγάλει. Για να ξεκινήσω να βάζω κανένα σφιχτήρα. Όσο σφίγγουμε, το μέλι πατικώνεται, οπότε θέλουν σφίξιμο συνέχεια όλοι οι σφιχτήρες. Θα βάλω κι άλλους, εγώ δεν έχω πολλούς βέβαια, 5-6 έχω μόνο. Αλλά θα πρέπει να βάλω και αυτό μέσα. Σιγά σιγά, γιατί μπορεί το μέλι να αρχίσει να στάζει. Αυτό που σας έλεγα τώρα, αυτό εδώ, επειδή έχουμε σφίξει όλα τα υπόλοιπα, έχει χαλαρώσει. Ξεβιδώνω για να κατέβει πιο κάτω και ξανασφίγγω. Εδώ έχει βγει μέλι και από κάτω έχει τρέξει λίγο. Βέβαια αυτό το αφήνω 2-3 μέρες για να στραγγίξει ό,τι μέλι έχει, γιατί κάθε μέρα το ξανασφίγγεις. Δηλαδή έχει φύγει όσο μέλι υπήρχε μέσα στα απολεπίσματα,
και μετά είναι πιο χαλαρό και το ξανασφίγγεις. Παίρνεις όλο αυτό το κερί που είδατε, θα γίνει 1 με 2 δάχτυλα πάχος. Και έτσι πως είναι ο καιρός παγωμένος, όταν θα έρθω μεθαύριο, αύριο με τα μάξι, θα το πάρω όπως είναι και θα το πάω σπίτι να το βάλω κοντά στο καλοριφέρ που έχει ζέστη, να μαλακώσει το μέλι για να το βγάλω πιο γρήγορα. Γιατί άμα το αφήσω εδώ στην αποθήκη δεν θα βγει ποτέ με το κρύο που έχει. Και σφίγγουμε. Δεν θέλει δύναμη. Όπου έχει το μπόσικα τα παίρνουμε. Άμα βάλεις πολύ δύναμη θα σπάσει ο σφιχτήρας και δεν υπάρχει νόημα. Άμα έρθω σε 10 λεπτά θα έχουν χαλαρώσει και θα μπορώ να σφίξω κι άλλο. Απλός τρόπος για να βγάζουμε το μέλι από τα απολεπίσματα. Να, έχει στάξει κεράκι κάτω. Για κάτσε να σας δείξω. Να τη μόλις έπεσε η σταγόνα. Εδώ στα κενά δεν έχει μόνο εδώ. Εδώ δεν βλέπουμε απέναντι, έχει τρέξει μέλι. Κοιτάξτε εδώ πως βγήκε και από κάτω έχει τρέξει. Το σηκώσα όρθιο, θα το αφήσω έτσι. Πήρα όσα πιο πολλά μπόσικα μπορούσα σήμερα. Θα το αφήσω να στραγγίξει μέσα στο ταψάκι μου, ό,τι μέλι βγει. Και αύριο θα το πάρω μαζί σπίτι να μαλακώσει, να ζεσταθεί για να μαλακώσει, να βγει όλο το μέλι από μέσα. Όπως βλέπετε ήδη το κερί από τόσο που ήταν έχει συμπιεστεί και είναι τόσο. Ήταν αφράτη η μπάλα, δεν ήταν πολύ σκληρή από το κρύο. Δεν είχε πιεστεί πολύ, με τα χέρια μου την είχα πιέσει και είχε φύγει το μέλι. Εδώ ήδη έχει αρχίσει και στάζει. Και εδώ μέσα στάζει λίγο μέλι, το βλέπετε. Εδώ δεν έχει, ούτε εδώ έχει. Εντάξει, δεν είχε και πολύ μέλι μέσα τα απολεπίσματα, τα είχα αφήσει και είχαν στραγγίξει στο σουρωτήριο ότι είχε στραγγίξει. Μετά από κάνα μισάωρο περίπου έχει στάξει αυτό το μέλι κάτω και εκεί πέρα πίσω έχει μια σταγονίτσα. Να το. Έχει κρύο και το μέλι τώρα είναι παγωμένο. Αν ήταν καλοκαίρι θα έτρεχε πολύ πιο πολύ. Κοίτα εδώ πόσο αργά στάζει. Τίποτα, θα το πάρω σπίτι που θα το βάλω κοντά στο καλοριφέρ που θα έχει ζέστη, να μαλακώσει, να βγάλουμε όλο το μελάκι που έχει μέσα για να λιώσω το κεράκι μετά. Και εδώ είμαστε παιδιά. Έχω φέρει το πλαίσιο δίπλα στο καλοριφέρ. Έχουν περάσει 5 μερούλες. Το έχω σφίξει, έχει στραγγίξει όλο το μέλι. Τώρα ό,τι μέλι υπάρχει είναι εδώ πάνω στην ξύλινη την πρέσα, ας πούμε. Έχει στραγγίξει αρκετό μέλι κάτω. Αυτό είναι το μελάκι που έχει στραγγίξει. Και τώρα θα βγάλω τους σφιχτήρες για να πάρω το κερί να το λιώσω. Λοιπόν παιδιά, έτσι βγάζω το μέλι από τα απολεπίσματά μου. Αυτό έχει γίνει τώρα εδώ πέρα πέτρα. Έχει και λίγο μελάκι εδώ απάνω, θα το αφήσω και σήμερα να στραγγίξει. Και αύριο θα το πάρω να το λιώσω, για να φτιάξουμε την κεραλιφή που θέλουμε. Αυτό φίλοι μου, κάντε ένα like άμα σας άρεσε. Εγώ αυτή την ιδέα είχα. Μπορεί να δώσω ιδέα και σε κάποιον άλλον να φτιάξει κάτι καλύτερο. Κάντε και μία εγγραφή στο κανάλι μου και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας!